το μη κρατικό πανεπιστημίο. Εσείς περιμένετε να τα λέτε ιδιωτικά. Δεν είναι ιδιωτικά, είναι λάθος, είναι μη κρατικά πανεπιστήμια. Αυτός γιατί είναι το εξής. Εάν ήταν λάθος τα μη κρατικά πανεπιστήμια, τότε γιατί στη μοναδική χώρα του κόσμου δεν επιτρέπονται στην Ελλάδα. Δηλαδή, σκεφτείτε, η Ελλάδα έχει προβλήματα σε όλα τα άλλα. Στην παιδεία, στην υγεία, στο σύστημα, στην κοινωνία, κάθονται στους μισθούς, στις συντάξεις, στο δίκτυο γίνεται εκεί. Κάθε φορά που βγαίνουν στις άλλες χώρες και βλέπουμε κάτι προηγμένη αυτή η χώρα στον τομέα. Προηγμένη αυτή η χώρα στον τομέα. Αλλά πρακτικά η Ελλάδα έχει ανακαλύψει την κρίση και στην παγκόσμια πρωτοβουλία έχει προχύσει το σωστό το μοναδικό χώρο που το βάλουμε στις πέρα. Είμαστε μοναδική χώρα του κόσμου που δεν αφήνει τα ίδια δικά. Και δεν έχουμε περίπτωση. Δηλαδή σκέφτεστε στην Ελλάδα έχει παγκόσμια πρωτοβουλία δικαίου και ανάπτυξης σε αυτό το τομέα. Και αν το νίκη, τότε γιατί δεν τα λέγαμε. Και όλα η Ελλάδα είναι πιο πίσω από τις περιμένες χώρες, αλλά τα πανεπιστήμια είμαστε πιο μπροστά. Δεν είναι ότι τα πανεπιστήμια μας είναι καλά. Αν λοιπόν δεν είναι καλά, δεν θα διατηρήσουμε ένα θεσμό. Θα μου πείτε γιατί. Θα σας πω γιατί. Γιατί πρώτον δεν είναι την άκρη τα πανεπιστήμια. Δεύτερον, διότι δυστυχώς με τα όσα έγιναν θυμάστε ότι δεν είχαμε μόνο σκάλα στο πολιτικό. Είχαμε σκάλα στα πανεπιστήμια. Θυμάστε ότι υπήρχαν τις πλανικές αρχές του κάρτρα, το εγώντας που δεν κάθεται, δηλαδή, γιατί δεν είχαν κατακρίσεις, γιατί, όλα αυτά είναι δύο χρόνια. Άρα, έχετε αυτό το ίδρυμα ο Ναύτης, παράδειγμα το λέω, όχι το λέει, παραδείγματα τώρα το λέω. Αφήστε να κάνω το δικό μου αντικείμενο. Δεν επιστρέφουμε το κράτος να του δώσω λεφτά ότι θα πάνε αυτά τα λεφτά στην παιδεία. Ή αν πάνε ότι αυτά θα χρησιμοποιηθούν σωστά. Δυστυχώς υπάρχει και η υποστήρα. Άρα, αυτά που ενδεχομένως κράτος καλύτερα να δώσουν, δεν εμπιστεύονται να τα δώσουν. Απευθύνει. Εγώ δεν αριθμώ τα ίδια σου πέρα με τα πανεπιστήμια. Και αυτό τα ίδια είναι στάσεις που κάποια στιγμή το κράτος να πάω να κάνει το διαιτητή. Κάνει το κράτος να λέει τι δικαιούται το κάθε πανεπιστήμιο, να δίνει τα λεφτά και από εκεί και έτσι να υπάρχει πλήρη αυτοτέλεια και αυτονομία του κάθε πανεπιστήμιου που να την διαχειρίζει και να αποφασίσει και τα χρήματα που να αναλογούν στο δεκάδιο. Δεν βλέπετε την ίδια αποφάση πίσω στο Υπουργείο, το πανεπιστήμιο να αποφασίσει το Υπουργείο. Υπάρχει πράγμα οικονομική αυτοτέλεια. Αυτή είναι η δική μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτή την άποψη πρέπει να υπάρχουν στο κάτω του. Άρα, το να υπάρχουν μη κρατικά πανεπιστήμια είναι κακό. Εάν δώσουν χρήματα στα κρατικά, τα μη κρατικά θα δημιουργήσουν άμυλα γιατί θα τρέξουν. Τώρα είναι μονοπόλιο. Τώρα δεν υπάρχει μονοπόλιο, θα τρέξουν και μπορεί να γίνει κάποιο στην άμυλα. Η άμυλα θα τα βρουν μόνο. Θα τα βρουν. Και στο κάτω θα πρέπει να το κάνει. Καλό σχολείο το δικό του και γι' αυτό ήρθα. Τι σημαίνει το δικό του σχολείο, έπαψε να είναι καλό γιατί υπάρχουν ποιοτικά σχολεία. Και δεν είναι κάτι. Το θέμα του ιδιωτικού σχολείου υπάρχει δεύτερη τέλος. Το ιδιωτικά γυμνάσια είναι δεύτερη. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι διαγράφεται το δικό σας έργο γιατί υπάρχει ένα ιδιωτικό σχολείο που δεν σημαίνει καλύτερες έργος αθλητικές. Μπορεί να έχει καλύτερο περιβάλλον στα χώρα. Μπορεί. Αλλά όλα τα ιδιωτικά σχολεία έχουν το ποσοστό της υγείας και εκτελικό της δίκαιο και της αγωγής στα πανεπιστήμια και υπάρχουν τους όρους. Γιατί είστε καλούς σχολείους. Έχετε καλούς εκπαιδευτικούς και καλούς σπουδαστές. Εκεί η απάντηση το κατά πόσο ένα καλό σχολείο ξεκινήσει από ένα μη κρατικό σχολείο είναι. Άρα και ένα κρατικό πανεπιστήμιο όπως αντίστοιχα θα μπορούσε να είναι το δικό σας σχολείο, δεν θα ξεκινήσει αντίστοιχα ότι υπάρχει ένα μη κρατικό πανεπιστήμιο. Άρα κανείς δεν έχει να απαξιώσει τα πανεπιστήμια για να φτιαχτούν και κρατικά πανεπιστήμια όπως κανείς δεν απαξιώσει. Έχει να φτιαχτεί και να φτιαχτούν τα ιδιωτικά. Αυτά είναι μέσα στις ουσιαστικές